Βασιλάκος ένα φάουλ από καλή θέση. Η κεφαλιά και η μπάλα στα δίχτυα από ακριβώς το 31ο λεπτό. Το καλοκτυπημένο φάουλ του Βασιλάκου έδωσε την ευκαιρία στο Σίγκα να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Λαφτσί και να κάνει το 1-0. Κομφούζιο μέσα στην περιοχή και η μπάλα στα δίχτυα με ένα εντυπωσιακό ανάποδο Ψαλίδη που ξεσηκώνει τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Το 2-0 λοιπόν μέσα σε μια αποθέωση από τον Κωστίκο που τον βλέπετε να είναι τραυματισμένο. Και φεύγει στην αντεπίθεση ο ΠΑΟΚ. Βαλιά στον κενό, χώρο για τον Δημόπουλο. Δημόπουλος μέσα στην περιοχή με τον Κυράστα. Γυρίζει την μπάλα στην αντίθετη πλευρά και τη στέλνει στα δίχτυα ο Αλεξανδρίδης για να γίνει το 3-0. Βαλιά για τον Σαραβάκο, είναι ο Σαραβάκος μόνος του μες στην περιοχή. Κόβει ο Αλεξανδρίδης, Δημόπουλος. Ο Δημόπουλος περνάει τον Κυράστα, Πάπριτσα. Πάπριτσα σε καλή θέση μες στην περιοχή, γυρίζει την μπάλα και είναι ο Καρασαβίδης που κάνει με εντυπωσιακό τρόπο το 4-0 αφού πια η μπάλα ήταν μισό βήμα από τη γραμμή. Ο ΠΑΟΚ φτάνει στο 4-0 ακριβώς το 71ο λεπτό όταν ο Δημόπουλος με τον Πάπριτσα ανέτρεψαν όλη την άμυνα του Παναθηναϊκού δίνοντας την ευκαιρία στον Καρασαβίδη να στείλει την μπάλα από κοντά στα δίχτυα του Λαφτσί.